Λοιπόν, έχω κοντά μου φίλες και φίλοι τον Νικόλα Παπαδόπουλο. Νικόλα, πρώτος στόχος ήταν το κύπελλο, το κατακτήσατε. Δεύτερος στόχος η πρόκριση στον μεγάλο τελικό. Δεν ήταν εύκολο, εσείς το κάνατε να φαίνεται εύκολα απέναντι στην Ένωση. Και πλέον ραντεβού στον τελικό με τον Κεραυνό. Εντάξει, σίγουρα στο σημερινό παιχνίδι, εντάξει, το πρώτο ημίχρονο η Ένωση μπήκε δυνατά και κάπου μας έβγαλε από το ρυθμό. Το δεύτερο ημίχρονο, όταν ήμασταν πιο σκληροί στην άμυνα, καταφέραμε να κερδίσουμε το παιχνίδι και προχωρούμε. Απέναντί σας μια ομάδα την οποία γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Μπορεί να έχει αλλάξει λίγο με την έλευση του Σάιμον. Υπάρχει πρόβλεψη, υπάρχει κάτι το οποίο θα ετοιμάσετε διαφορετικό? Εντάξει, σίγουρα θα ετοιμάσουμε κάτι διαφορετικό. Δεν θα το πεις έτσι. Θα το δούμε στο γήπεδο. Η ομάδα, η δική μου ομάδα, είναι η 8η συνεχόμενη χρονιά που είναι στον τελικό με διαφόρους προπονητές. Και εγώ θυμάμαι ότι το 2013 ακόμη ήταν η πρώτη φορά. Με παίχτη τον Μιχάλη Καγκιούζη. Ναι, σίγουρα. Είναι κάτι το αξιοθαύμαστο για την ομάδα μας. Από εκεί και πέρα, ο Κεραυνός είναι τέταρτη συνεχόμενη χρονιά. Πάρα πολύ καλή ομάδα. Έχει το προβάδισμα της έδρας. Εντάξει, εμείς θα πρέπει να πάμε να σπάσουμε την έδρα. Θα το παλέψουμε και θα δούμε στη συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία στους τελικούς, Νικόλα. Και εγώ ευχαριστώ.